Το μόνο πράγμα που θα έπρεπε να σε απασχολεί είναι αν αυτό που συμβαίνει σε πηγαίνει μπροστά, σε ωφελεί ή σε πηγαίνει πίσω. Καλώς ήρθες και πάλι στο κανάλι. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα γιατί, για τις συνήθειες και τις συμπεριφορές. Συμβαίνει πάρα πολλές φορές. Είχα πρόσφατα μία συζήτηση με μία πολύ καλή φίλη, η οποία είναι σε μία κατάσταση, σε μία σχέση όπου είναι τελείως τοξική, αποδεδειγμένα πλέον, και όχι σαν κλισέ αλλά σαν πραγματικότητα. Είναι μία κατάσταση η οποία δεν μπορεί να αλλάξει, πραγματικά δεν γίνεται να αλλάξει, διότι για να αλλάξει μία κατάσταση σημαίνει ότι πρέπει να το θέλουν και οι δύο άνθρωποι, και ειδικά ο άνθρωπος που είναι περισσότερο προβληματικός ή κατά βάση προβληματικός πρέπει να έχει το κατάλληλο επίπεδο αυτογνωσίας αλλά και θέληση να αλλάξει και να βελτιωθεί. Όταν λοιπόν αυτός ο άνθρωπος δεν έχει ούτε την αντίληψη, αλλά και να την έχει την αντίληψη δεν έχει τη διάθεση να αλλάξει κάποιες άσχημες συμπεριφορές ή τρόπους αντιμετώπισης, τότε δεν φταίει εκείνος ο άνθρωπος, αλλά είναι δικό σου το μερίδιο ευθύνης που παραμένεις σε αυτή την κατάσταση. Δεν χρειάζεται να σε απασχολεί κανένα γιατί. Δεν χρειάζεται από ένα σημείο και μετά, όσο και να ενδιαφέρεσαι, όσα συναισθήματα και να έχεις, δεν έχει κανένα απολύτως νόημα να ταλαιπωρείσαι, να σπαταλάς το χρόνο σου, την ενέργειά σου, τη ζωή σου, το χρόνο σου, το είναι σου, σε μια κατάσταση όπου δεν υπάρχουν εξηγήσεις. Κάποια γιατί δεν χρειάζεται να απαντηθούν. Κάτω από κάθε πέτρα δεν υπάρχει συνέχεια ένα μάθημα. Κάποια πράγματα πρέπει απλά, σαν το χόρδιο δεσμό, να κόβονται. Δεν χρειάζεται να μπλέκεσαι σε λαβυρίνθους άλλων και να ψάχνεις να βγάλεις άκρη, όταν ο άλλος δεν έχει τη διάθεση ή τη δυνατότητα να μπει σε αυτή τη διαδικασία ή να σε βοηθήσει, γιατί ουσιαστικά ενδεχομένως και να τρέφεται από αυτό. Πολλές φορές παραμένουμε σε τέτοιες καταστάσεις οι οποίες κυμαίνονται καθαρά και μόνο γύρω από την προσκόλληση, επειδή πολύ απλά δεν τα έχουμε βρει με τον εαυτό μας. Δεν ξέρουμε ποιοι είμαστε, δεν ξέρουμε ποια είναι η αξία μας. Διότι όταν ξέρεις ποια είναι η αξία σου, όταν έχεις δουλέψει εσωτερικά, όταν έχεις ένα όραμα, έχεις κάποιους στόχους, έχεις αποδεχθεί και αγαπάς τον εαυτό σου, τότε ξέρεις τι αξίζεις. Και όταν ξέρεις τι αξίζεις, τότε ξέρεις τι μπορεί να είναι δίπλα σου και τι όχι. Και μην ξεχνάς ότι ό,τι αξίζει μένει. Αν όχι, τότε θα δώσει τη θέση του σε ό,τι πραγματικά αξίζει. Όλα κάνουν κύκλους. Και ας μιλήσουμε τώρα για αυτό το κομμάτι της σχέσης, μιας και το ξεκινήσαμε. Όταν ξεκινάς λοιπόν μία σχέση, φαντάσου ότι αυτή η σχέση είναι σαν δύο τελίτσες. Δύο διαφορετικοί άνθρωποι έρχονται σε επαφή και δημιουργούν μία τελεία. Έτσι, ουσιαστικά κάνουν μία ένωση. Αυτή η σχέση λοιπόν αρχίζει και εξελίσσεται σε μια σπυροειδή μορφή, δηλαδή αρχίζει και μεγαλώνει, δηλαδή η διάμετρος αρχίζει και αυξάνεται. Εμπλουτίζουμε εμπειρίες, μαθαίνουμε περισσότερο τον άλλον, πηγαίνουμε σε πιο πολλά μέρη, κάνουμε συζητήσεις, περνάμε χρόνο μαζί κλπ. Κάποια στιγμή η σχέση αρχίζει και βγάζει κάποια προβλήματα. Μακάρι και να μην βγάζει, έτσι, αυτό θα είναι το ιδανικό, αλλά συνήθως βγάζει κάποια προβλήματα. Αυτά τα προβλήματα ή τριβές είναι ευκαιρίες για εξέλιξη και αναβάθμιση και για τους δύο, γιατί ουσιαστικά βγαίνουν κάποια αρνητικά πράγματα, κάποια τραύματα, κάποιες μη ωφέλιμες συμπεριφορές, είτε από τον έναν είτε από τον άλλον είτε και από τους δύο. Αν και οι δύο είναι σε αυτό το τρυπάκι, έχουν δηλαδή τη διάθεση και την όρεξη να μπορέσουν να θέλουν να αναβαθμιστούν και αντίστοιχα να αναβαθμίσουν και τη σχέση, τότε η σχέση προχωράει και αυτή η ακτίνα αρχίζει και μεγαλώνει. Άρα δηλαδή μεγαλώνει αυτός ο κύκλος, το εύρος της σχέσης, και μπορεί και εμπλουτίζεται ακόμα περισσότερο, άρα σου δίνει και της δίνεις και σου δίνει. Κάποια στιγμή σε κάποιες σχέσεις, όταν ο άλλος πάβει να ασχολείται, πάβει να προσπαθεί να βελτιωθεί και παραμένει στις προστριβές, δηλαδή βγαίνουν μπροστά τα εγώ και διάφορες καταστάσεις οι οποίες δεν ωφελούν κανέναν και αρχίζουν και δημιουργούνται προστριβές, τότε η σχέση φτάνει σε ένα μέγιστο σημείο, σε μια μέγιστη ακτίνα. Αυτό
αυτός ο κύκλος δηλαδή που ξεκίνησε και μεγάλωνε, κάποια στιγμή φτάνει σε ένα μέγιστο σημείο. Αυτό είναι το όριο της σχέσης. Από εκεί και ύστερα πρέπει να πάρεις μία απόφαση, εσύ που έχεις την αντίληψη και το βλέπεις. Ειδικά όταν βλέπεις ότι αυτό δεν πάει πουθενά. Δεν αξίζει πια, ό,τι αξία είχε την έδωσε, δεν έχει κάτι άλλο να σου δώσει. Εκεί λοιπόν πρέπει να πάρεις την απόφαση και να φύγεις. Να φύγεις γιατί? Για διάφορους λόγους. Πρώτα απ' όλα δεν σου κάνει καλό από ένα σημείο και μετά. Δεύτερον, δεν υπάρχει λόγος να μένεις εκεί. Τρίτον, στερείς από τον εαυτό σου κάτι άλλο καλύτερο για σένα που είναι εκεί έξω και σε περιμένει. Και δεν αξίζεις κάτι τέτοιο. Ουσιαστικά χάνεις χρόνο, πας πίσω. Από την άλλη, στερείς και από τον άλλον να κάνει μια νέα συνάντηση με έναν άλλο άνθρωπο ή εν πάση περιπτώσει να μείνει μόνος του ή μόνη της, πας και μπορέσει να αναβαθμίσει αυτές τις ποιότητες οι οποίες το πάνε κάτω. Εάν παραμείνεις και όσο παραμένεις, τι γίνεται? Από τις πολλές τριβές και τα προβλήματα που δημιουργούνται, η σχέση αρχίζει και γίνεται καταστροφική. Οπότε εκεί που άνοιγε και εμπλουτιζότανε, τώρα έχει αρχίσει και μικραίνει η ακτίνα. Οπότε εκεί που είχε μια πορεία που πήγαινε προς τα έξω, τώρα πάει ανάποδα. Πάει προς την εντροπία, δηλαδή πάει ξανά προς τη διάλυση. Και όσο είσαι σε αυτή τη διαδικασία, δημιουργούνται επιπλέον τραύματα και είναι μια αρνητική κατάσταση η οποία πραγματικά δεν ωφελεί κανέναν. Δεν χρειάζεται να μπαίνεις σε τρυπάκια, να ανακαλύψεις γιατί, να αναρωτιέσαι, να αναλώνεσαι. Οι άνθρωποι είμαστε και ενδεχομένως για να παραμένεις σε αυτή την κατάσταση κάτι χρειάζεται η ψυχή σου, όπως είχε πει και μία φίλη μου όταν είχαμε μία παρόμοια κατάσταση. Για να μένεις κάπου προφανώς κάτι χρειάζεται η ψυχή σου. Παρ' όλα αυτά, κάποια στιγμή πρέπει να προχωρήσεις. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου. Θα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, να είσαι καλά.